Didn't even get to cross. Γεια σας παιδιά, Κώστας εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο στο οποίο θέλω να σας πω κάτι στα γρήγορα. Σας είχα πει την Τρίτη, σήμερα είναι Πέμπτη, ότι θα κάνω ένα vlog και θα ανέβει σήμερα. Εν τέλει δεν κατάφερα να κάνω το vlog και γι' αυτό το λόγο δεν ανέβηκε. Και θέλω να σας πω και άλλα δύο πράγματα. Ένα, συγγνώμη που δεν βγάζω τόσο συχνά βίντεο, αλλά τώρα καλοκαίρι, όπως αν θυμάμαι καλά, δεν είμαι σίγουρος αν σας το είχα πει. Είχα και ένα θέμα, μου είχε σπάσει το κινητό και δεν μπορούσα να κάνω τα περισσότερα βίντεο όπως έχετε δει, τα κάνω το κινητό και δεν μπορούσα να κάνω βίντεο. Και ναι, συγγνώμη που δεν έβγαζα τόσο πολλά βίντεο, τώρα καλοκαίρι θα βγάζω σίγουρα πιο πολλά βίντεο. Και κάτι άλλο θέλω να σας πω, σας ζητώ συγγνώμη που σε κάποια βίντεο δεν έχω βάλει το intro, αλλά είναι επειδή δεν έχω καθόλου χρόνο, δηλαδή ούτε 20 δεύτερα που είναι να βάλω το intro, δεν έχω καθόλου χρόνο και γι' αυτό σε κάποια βιντεάκια δεν έχει intro, αλλά από εδώ και πέρα θα το διορθώσω. Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε κάνετε ένα like που σε αυτό το βίντεο δεν με ενδιαφέρει και τόσο, αλλά ένα subscribe στο κανάλι για να με βοηθήσετε και τα λέμε στο επόμενο μου βίντεο. Γεια σας.